Παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα παίξουμε FC Mobile, αλλά αυτή τη φορά δεν θα ανοίξουμε packs. Όμως θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε World Class στο Versus Attack. Οκ, δεν θα σας δείξω όλα τα παιχνίδια, θα σας δείχνω κάποια. Απλώς παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε ένα subscribe, κάντε μια εγγραφή, γιατί είμαστε 3 μακριά από τους 100. Σας παρακαλώ παιδιά, κάντε όλη εγγραφή. Ωραία λοιπόν παιδιά, ουσιαστικά εγώ παιδιά είχα ένα Ντι Μαρία εδώ πέρα στο right wing και αγόρασα τον Φορλάν, όπως βλέπετε αυτό το 97. Κάτσε να δουν τερελή, δηλαδή εδώ πέρα δείτε, τέλεια. Και αυτά λοιπόν. Ωραία, πάμε λίγο να δούμε άμα πουλιά τον Ντι Μαρία, γιατί δεν θυμάμαι. Και όχι, δεν πουλιέται. Παιδιά, απλώς αγόρασα αυτό το πράγμα που κάνει 49 λεπτά και πήρα αυτόν το πήρας και 50 τέτοια. Έτσι απλώς. Ωραία λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Ωραία. Τώρα κλείνω και τα λέμε όταν τελειώνει το κάθε μας θα το ανοίγω. Αντίο. Ωραία παιδιά, νίκησα με ανατροπή. Φανταστείτε, έχανα 3-0 και το έκανα 4-3, νίκησα. Εν τω μεταξύ υπάρχουν κάποιοι, δείτε εδώ, ο πρώτος είναι 96 rating και προς το καλό, τι στο καλό κάνει ότι πας. Αλλά εντάξει, άμα παίζει 5 ώρες συνεχόμενα, λογικό είναι. Αλλά ναι, υπάρχουν κάποιοι που έχουν 105, δείτε εδώ παράδειγμα. Όλοι 104, 102. Και όμως παιδιά, υπάρχει ένας YouTuber που λέγεται Ready, κάπως έτσι. Και είναι το top rating, έχει 106, σκεφτείτε, rating. Λοιπόν παιδιά, κλείνω και ξανανοίγω. Βασικά δεν θα ανοίξω απευθείας, μετά από 3 ματσάκια λογικά θα ανοίξω και οπότε για... παιδιά, τώρα είμαστε εδώ, θέλω να σας πω ότι μόλις τελειώσει η σεζόν, σε 3 ώρες που τελειώνει, θα κάνω βίντεο που θα ανοίξω το pack της σεζόν που σου δίνει για δώρο. Τώρα κλείνω. Παιδιά, βγήκε ισοπαλία το μάτς, αλλά δεν θα πιστεύετε τι έγινε. Το δεύτερο γκολ που βάλα και ορλεκτικά ακούσετε πώς μπήκε. Ακούστε που λέτε. Πηγαίνει μια ο Σάντσες, ο επιθετικός που είναι 100, και κάνει ένα power shot, έφυγε το σουτ με 250 δισεκατομμύρια χιλιόμετρα μιλάμε, και έφυγε στο γάμα και έβαλε και ένα ψαλιδάκι. Ωραία λοιπόν, τώρα παίρνω, πάμε. Κλείνω. Ωραία, αντίο. Ωραία παιδιά, έπαιξα αυτή τη φορά 3 μάτς. Στο πρώτο βγήκε ισοπαλία, στο δεύτερο έχασα και στο τρίτο νίκησα. Και αυτό. Τώρα θα σας δείξω, σε αυτό το μάτς θα σας το δείξω. Είμαστε και ισοπαλία. Καλώς μου φαίνεται. Λογικά είναι 98. Από εκεί θα είναι. 98 overall. Έλα. Ωραία. Δεν έχει τέρμα. Καλό. Ούτε πολύ καλή άμυνα. Και πάμε, το έχουμε. Φορλάν, εσύ. Γκολάσο. Ωραία. Ναι. Παιδιά, το είδατε. Τι έβαλε ο Κανσέλο.
Ολέ, γκολάσο. Εγώ θα κάνω μια βραδουλακία. Εδώ έτσι. Όπα, τώρα μας έφτασαν. Πάμε τώρα στα κανονικά. Θα βάλουμε άλλα 5. Τώρα. Έχουμε άλλα 30 δεύτερα, ok. Στο κόλπο σε αυτά τα φινές είναι να μην πας πάνω στο τερματοφύλακα, γιατί δεν θα έχεις πάρει πολύ χώρο, πρέπει να βάζεις πλάγια. Ωραία. Όπα. Πάμε, βάλτε το. Παιδιά. Χάσαμε. Ναι. Ωραία λοιπόν παιδιά. Αυτό είναι το part 1 λοιπόν. Το part 2 θα έρθει σύντομα. Απλώς κάντε όλη εγγραφή να φτάσουμε σε 100. Σας παρακαλώ παιδιά. Αντίο, γεια.